ο κύριος Φάνος Βλαδημήρου. Καλή σας ημέρα, κύριε Βλαδημήρου. Καλημέρα, κύριε Δημητρόπουλε, σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε μαζί μου. Ευχαριστώ. Πέστε μου κάτι, είναι όντως τα καταθετικά επιτόκια στην Κύπρο σε σχέση με την Ευρώπη πιο χαμηλά, παραμένουν χαμηλά? Ναι, είναι ακριβώς έτσι όπως τα περιγράψετε, κύριε Δημητρόπουλε. Τα καταθετικά επιτόκια στην Κύπρο είναι από τα χαμηλότερα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Με βάση τα τελευταία στοιχεία της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας για το μήνα Αύγουστο, τα καταθετικά επιτόκια των νοικοκυριών διάρκειας μέχρι ένα έτος ήταν στο 1,79% σε σχέση με τον ευρωπαϊκό μέσο όρο που ήταν στο 2,98%. Αυτό δεν ισχύει μόνο για τον μήνα Αύγουστο, αλλά το τελευταίο αρκετό διάστημα βλέπουμε ότι τα καταθετικά επιτόκια στην Κύπρο είναι από τα χαμηλότερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και υπάρχουν δομικοί λόγοι για αυτό το. Αυτό πώς το εξηγείς, αγαπητέ μου Φάνο Βλαδημήρου? Στην Ευρώπη να είναι έτσι και εδώ να ισχύει και κάτι άλλο. Αυτή η διαφοροποίηση, πώς την εξηγείς? Ιδιαιτερότητα θα έλεγα. Ναι. Είναι, όπως το είπατε, η ιδιαιτερότητα. Είναι τρεις, οι βασικοί λόγοι είναι τρεις. Να τους αναφέρω επιγραμματικά και στη συνέχεια να τους αναλύσουμε. Ο πρώτος λόγος είναι η υψηλή πλεονάζουσα ρευστότητα που διαθέτουν οι κυπριακές τράπεζες. Ο δεύτερος λόγος είναι ο χαμηλός ανταγωνισμός που επικρατεί στο κυπριακό τραπεζικό σύστημα. Και ο τρίτος λόγος είναι το χαμηλό επίπεδο χρηματοοικονομικού αλφαβητισμού στην Κύπρο. Πάμε να δούμε τον πρώτο λόγο, που είναι η υψηλή πλεονάζουσα ρευστότητα. Οι κυπριακές τράπεζες διαθέτουν από τους υψηλότερους δείκτες ρευστότητας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Με άλλα λόγια, ο όγκος των καταθέσεων τους είναι πολύ μεγάλος σε σχέση με τις επιλογές που έχουν να διοχετεύσουν αυτήν τη ρευστότητα που προέρχεται από τις καταθέσεις. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι οι κυπριακές τράπεζες δεν έχουν μεγάλη ανάγκη από νέες καταθέσεις, γι' αυτό επιλέγουν να κρατούν τα επιτόκια χαμηλά, έστω και αν ρισκάρουν να χάσουν κάποιες από τις υφιστάμενες καταθέσεις. Αυτό θα σε ρωτούσα. Αυτή η πολιτική, ότι δεν σε έχω και πολύ ανάγκη, ας πούμε, τα λεφτά σου, δεν είναι ένα ρίσκο απέναντι σε κάποιους που έχουν ήδη καταθέσεις μέσα στην τράπεζα? Είναι ένα ρίσκο και τώρα πάμε στο δεύτερο λόγο. Να σας πω γιατί. Ο πρώτος είναι ότι δεν έχουν μεγάλη ανάγκη αυτές τις καταθέσεις, γιατί όπως περιέγραψα, οι επιλογές τους να διοχετεύσουν αυτήν την ρευστότητα είναι περιορισμένες. Απλά ο δεύτερος λόγος είναι ότι ο ανταγωνισμός στην Κύπρο είναι χαμηλός. Τι γνωρίζουμε στα οικονομικά? Γνωρίζουμε ότι όσο πιο χαμηλός είναι ο ανταγωνισμός, οι τιμές των προϊόντων και των υπηρεσιών είναι πιο ψηλές. Στην περίπτωση μας, αυτό επιφέρει χαμηλότερα καταθετικά επιτόκια. Γνωρίζουμε όλοι ότι στην Κύπρο είναι χαμηλός ο ανταγωνισμός, καθώς μικρός αριθμός τραπεζών ελέγχει μεγάλο μερίδιο της αγοράς. Άρα οι τράπεζες, αυτό επιτρέπει στις τράπεζες να διακρατούν χαμηλά τα επιτόκια, χωρίς να έχουν σημαντικές εκροές προς τους ανταγωνιστές τους. Ναι. Τώρα, πάμε στο τρίτο λόγο. Ο τρίτος λόγος είναι το χαμηλό επίπεδο χρηματοοικονομικού αλφαβητισμού. Να το εξηγήσουμε λίγο καλύτερα. Είναι ότι ένα μεγάλο ποσοστό των καταθέσεων στην Κύπρο προέρχεται από ιδιώτες καταθέτες. Αυτές οι καταθέσεις έχουν το χαρακτηριστικό ότι δύσκολα μετακινούνται. Στην Κύπρο αυτό το φαινόμενο είναι ακόμη εντονότερο, λόγω του ότι το επίπεδο χρηματοοικονομικού αλφαβητισμού είναι χαμηλό. Άρα οι καταθέτες δεν γνωρίζουν για το τι εναλλακτικές έχουν. Και επίσης κάποιοι που γνωρίζουν είναι πολύ δύσκολο να τις υλοποιήσουν, καθώς υπάρχουν κάποια εμπόδια όπως τα ψηλά κόστη. Ή τα ψηλά πετούμενα ποσά που επιβάλλουν οι χρηματοοικονομικοί οργανισμοί. Ας ελπίσουμε, αγαπητέ μου Φάνο Βλαδημήρου, τώρα που μπήκε το μάθημα των χρηματοοικονομικών στα σχολεία, ότι οι νέες γενιές θα γίνουν σοφότερες, πιο επιλεκτικές και πιο ευέλικτες όσον αφορά τα θέματα τα χρηματιστηριακά, έτσι, γιατί έχεις δίκιο, οι άνθρωποι δεν πολύ κατέχουμε και γύρω από αυτά έχουμε 5.000, λες τη βάζεις τράπεζα, εκεί δεν πειράζει, χαμηλό επιτόκιο, ενώ μπορεί να υπάρχουν άλλες πιο συμφέρουσες λύσεις. Ακριβώς, και γι' αυτό είναι στο πλαίσιο και εμείς που προσπαθούμε να ενημερώσουμε το κοινό για να μάθει ότι υπάρχουν και άλλες εναλλακτικές επιλογές που είναι ασφαλείς και πολύ διαδεδομένες, ειδικά στο εξωτερικό. Ποιες είναι αυτές, για να δούμε. Κύριε Δημητρόπουλε, ειδικά σε ένα περιβάλλον υψηλών επιτοκίων υπάρχουν αρκετές εναλλακτικές επιλογές. Μία από τις πιο διαδεδομένες και ασφαλείς εναλλακτικές επιλογές είναι τα γραμμάτια δημοσίου.
Να εξηγήσω συνοπτικά τα γραμμάτια δημοσίου. Ουσιαστικά είναι βραχυπρόθεσμα γραμμάτια, τα οποία εκδίδονται από κράτη όπως η Γερμανία, η Γαλλία, η Ελλάδα, η Κύπρος, οι ομάδες κρατών όπως είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουν διάρκεια μέχρι 12 μήνες και θεωρούνται ως από τις καλύτερες αναλλακτικές επιλογές. Ουσιαστικά ο κάτοχος αγοραστής στο Γραμματείο Δημοσίων δανείζει την εκδότρια χώρα και η εκδότρια χώρα έχει την υποχρέωση να επιστρέψει το ποσό συν ένα έξτρα ποσό. Αυτό είναι το έξτρα ποσό, είναι η απόδοση του αγοραστή το Γραμματείο Δημοσίου. Πάντως τα γραμμάτια αυτά δημοσίου στην Ελλάδα παίζουν πάρα πολύ. Ναι, είναι προτίμηση για τον κόσμο, πολύ κόσμο. Ναι, στο εξωτερικό είναι πάρα πολύ διαδεδομένα και συγκεκριμένα, όπως αναφέρατε στο παράδειγμα της Ελλάδας, φανταστείτε ότι υπάρχουν τώρα στην αγορά περίπου γραμμάτια δημοσίου αξίας 11 δισεκατομμυρίων ευρώ. Τα 4,5 με 5 δισεκατομμύρια ευρώ ανήκουν σε ιδιώτες, τα κατέχουν ιδιώτες επενδυτές και τα υπόλοιπα θεσμικοί επενδυτές όπως ταμεία προνοίας, ταμεία συντάξεως, τράπεζες. Το ξέρω αυτό, ναι. Τώρα, εδώ υπάρχει ένα θέμα, αγαπητέ μου Φάνο Βλαδιμήρου, που μπορεί κάποιος να μην το ξέρει ή πρέπει να μάθει. Αν εγώ κάνω μια επένδυση σε ένα γραμμάτιο τέτοιο, ας πούμε, μπορώ να το σπάσω όποτε θέλω ή με βάζει περιορισμό? Αυτό είναι μέσα στα πλεονεκτήματα αυτών των επενδύσεων. Βασικά, τα βασικά πλεονεκτήματα μιας επένδυσης σε γραμμάτια δημοσίου είναι ότι είναι πολύ απλά και κατανοητά χρηματοοικονομικά προϊόντα. Θεωρούνται ως μία από τις ασφαλέστερες διαθέσιμες επενδύσεις, καθώς εκδίδονται από κυβερνήσεις κρατών. Την τρέχουσα περίοδο προσφέρουν ελκυστικές αποδόσεις που ξεπερνούν το 3% ετησίως. Και αυτό που αναφέρατε εσείς είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί κάποιος μπορεί να αγοράσει, για παράδειγμα, ένα γραμμάτιο δημοσίου το οποίο λύγει σε 12 μήνες, αλλά στους 10 μήνες να χρειαστεί αυτά τα χρήματα για να καλύψει κάποιες υποχρεώσεις του. Μπορεί να το πουλήσει ανά πάσα στιγμή στους 10 μήνες και να πάρει τα χρήματα χωρίς να πρέπει να πληρώσει κάποιο είδους πέναλτι ή οτιδήποτε. Μάλιστα. Πολύ σημαντικό αυτό, γιατί κάποιος σου λέει τώρα τα βάλω εκεί, τα δεσμεύω τα λεφτά μου, πότε θα τα πάρω? Αυτή είναι καλή διευκρίνηση που κάνατε. Ναι. Να ρωτήσω κάτι. Ένας που θα επενδύσει σε ένα γραμμάτιο, για παράδειγμα, τέτοιο 5.000 ευρώ, λέω τώρα, έτσι μικρά νούμερα, και θα το σπάσει όχι στο χρόνο, στους 10 μήνες, θα έχει ένα αλφα κέρδος? Φυσικά. Τις πλήστες φορές θα έχει την αναλογία. Αν για παράδειγμα το αντιστοιχούσαν σε 12 μήνες ένα 3%, στους 10 μήνες θα πάρει την αναλογία αυτού του 3%. Αν το πουλήσει τις πλήστες φορές, εκτός εξαιρετικές περιπτώσεις που γίνονται πολύ σπάνια, για παράδειγμα να έχει πρόβλημα η εκδότρια χώρα, που αυτά είναι πολύ ακραία σενάρια, δεν τα έχουμε δει στο παρελθόν. Μάλιστα. Λοιπόν, πολύ χρήσιμη η κουβέντα μας, αγαπητέ μου φίλε. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ χάρηκα πάρα πολύ και πολύ χρήσιμη κουβέντα, γιατί έχεις δίκιο, είμαστε αναλφαβητικά χρηματοοικονομικά, είμαστε στον πάτο. Χρειάζεται δουλειά πολύ. Σε ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Γεια σας.